να γελάσεις είναι try not to laugh Αυτός challenge. είναι ο ξάδερφός μου. Ναι, τι Μπουστάρας. κάνετε καλά, Ο Μπουστάρας είπες. Όχι, ξάδερφός μου είπα. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε, τι θα κάνουμε για Try not to laugh challenge. Οκ. Ναι. Εντάξει. Ήδη χάσαμε επειδή γελάσαμε. Όχι, δεν μετράει. Λοιπόν, πάμε. Α, νερά! Όντως να βάλουμε λίγο νερό μωρέ. Περίμενε. Σε ποιο βίντεο, άντε. Σε ποιο βίντεο να δούμε αυτό. Αυτό. Περίμενε. Ακόμα δεν αρχίσαμε και κάνουμε μαλακίες. Όχι, δεν μετράει επειδή δεν άρχισε το βίντεο. Ω Χριστός μου και Παναγιά μου. Εσύ γελάς. Δεν μπορώ να το έχω συνηθίσει. Λοιπόν, δεν θα γελάς. Όλους θα χάσουμε. Εντάξει, συγγνώμη για όλα αυτά τα πράγματα. Είμαι καινούριος. Άντε γαμίζεις τώρα. Τι έκανες τώρα. Δεν μπορώ στο βίντεο. Άντε. Μουσική. Δες στα μούτρα μου. Τι γίνεται. Λοιπόν, εμένα με λένε Καντέ και αυτό Και εμένα με λένε Νίκο. ναι. Και δεν είμαι καθόλου σε αυτό. Και δεν είμαι καθόλου καλός σε αυτά τα πράγματα. Συγκρατήσου. Δεν πήρα πολύ. Λίγο πήρα, λίγο. Για να είναι δίκαιο το έκανα. Πάει το βίντεο. Πάει το βίντεο. Εγώ το έχω ξαναδεί και είναι πολύ αστείο. Δεν είναι δίκαιο. Όχι, μόνο εκείνο το βίντεο, το μικρό, τώρα που είδαμε. Εγώ Μη φτύνεις εδώ προς το φυτόρι. Λοιπόν, πρώτη εγώ, άρα εσύ Πήρα ένα ένα, πόντο. εγώ 0. Ένα πόντο. 0. Εγώ I'm μηδέν. good at this. Εγώ δεν πήρα πολύ. Πρέπει... Κι εγώ θα πάρω λίγο, δεν με νοιάζει. Όχι! Ναι. Αφού σου είχα πει. Εντάξει, φαρτώ. Πρώτα εσύ άλλο. Λοιπόν, πολύ πάρε, εντάξει. Μη φύνεις ρε! Oh my god! You broke it! Δεν μπορώ! Δεν μπορώ! Point for me, Δεν bitches. είμαι καθόλου καλή! Α, μέχρι πού να το κάνω? 2-0. Μέχρι 10, εντάξει. Εντάξει. Τι
Τι έγινα εγώ έτσι. Και πρέπει να δούμε και δεύτερο βίντεο, σε παρακαλώ πολύ. Τι λες ρε. Πιες λίγο σωστά. Μπράβο. Oh yeah, that thing. Και εγώ πρώτη φορά το κάνω, τι νομίζεις. Ρε, αυτοί όταν γελάνε και εγώ τι να κάνω, δεν είμαι καλή. Δες λίγο, κατά λάθος. Περίμενα να σου πω το κόλπο, είναι να το κάνεις έτσι το νερό. Είναι κόλπο αυτό. Πίνω το νερό κατά λάθος και μετά πάει. Εξαιτίας το πίνεις για να νικήσεις. Όχι, κατά λάθος το πίνω και τότε στο φτύνω, κατάλαβες. Να πέσουμε δίκαια. Ναι, πολύ δίκαια παίζεις εσύ. Τελευταίες μέρες. Here we go. Family rodeo. Rodeo, rodeo. Darn it! Beloved. Δεν έχει κάτι να σκοπίσει. Ακόμα παίζουμε. Ο Νίκος είναι 4, εγώ 0 ακόμα. Εγώ ακόμα 0 είμαι, αυτός έχεις. Μία κολόγα του Ακόμα το είχε. Ναι. Πάμε. Σταμάτα. Σταμάτα. Μου γίνει χάλια, δώσε μου μια πετσέτα. Έλα πάρε. Σε ευχαριστώ. Kids who doesn't know how to play a game. Παρακαλώ, ναι, παρακαλώ. Τι θέλατε? Τι λες ρε? Τι λες? Πες τα μου, πες τα μου. Έλα, πες τα μου. Τι πες? Κλείς το στόμα σου και βάλε νερό μες στο στόμα σου. Ένα λεπτό. Να σταματήσεις το βίντεο, Νίκο. Λοιπόν, τι νέα έχετε παιδιά? Είμαι καινούριος στο κανάλι. Βέβαια μπορεί να είναι το τελευταίο βίντεο που θα δείτε από μένα. Αλλά είναι καλά. Δεν έχουν καν πολλούς συνδρομητές, έχουν μόνο 33 συνδρομητές. Πάνε λίγο χάλια, αλλά άμα θέλουν τη βοήθεια μου, είναι καντέρα εδώ και μπορώ να τους βοηθήσω όσο θέλουν. Θέλω από εσάς παιδιά τουλάχιστον 20 likes. Άμα θα πάρει 20 likes αυτό το βίντεο θα κάνουμε και part 2
με αυτό. Και μπορεί να είναι με άλλους ανθρώπους. Ποιος ξέρει, μπορεί. Βέβαια νικάω πάρα πολύ. Θα αρχίσω λίγο να φτύνω το νερό για να μπορεί να έτσι λίγο να με φτάσει. Αλλά εντάξει, πιστεύω καλά είναι. Όπως είπαμε, πάντα όταν κάνετε εγγραφή να χτυπάτε το καμπανάκι δίπλα από την εγγραφή, γιατί τότε θα μπορείτε όποτε εμείς βγάζουμε βίντεο να το βλέπετε πάντα όποτε βγαίνει. Και θέλουμε 20 likes, όπως είπαμε, για να κάνουμε part 2. Νίκο, περίμενε, κάνε pause, πάει. Μετά δεν θα μπορέσω να το ανεβάσω μετά από την αρχή. Τελικά να πάμε από την αρχή. Ναι, γιατί. Ναι, Έλεγα στους συνδρομητές να κάνουν like και άμα θα κάνουν 20